Αν της λέω μια μέρα, είστε καταπληκτικοί, της λέω. Δεν υπάρχει περίπτωση να πας εκεί και την πρώτη εβδομάδα να μην έχεις χάσει, ας πούμε, πολύ βάρος. Αμέσως χάνεις. Της λέω μια μέρα, είστε καταπληκτικοί. Και γυρίζει και μου λέει, δεν είμαι καταπληκτική. Είμαι, μου λέει, ερωτευμένη. Της λέω, με τι, με αυτό που κάνω. Εγώ, μου λέει, όταν έχω μπροστά μου έναν πελάτη, δεν κοιτάω να του δώσω κάτι έτοιμο, ας πούμε, σε όλους τα ίδια πράγματα. Τον κοιτάω να δω τι θέλει, τι σκέφτεται, τι τον απασχολεί. Κοιτάω και τα ψυχολογικά του, κοιτάω και την υγεία του, κοιτάω και το ζάχαρό του και την πίεση. Όλα τα λαμβάνω υπόψη. Μ' αρέσει αυτό που κάνω και το κάνω, λέει, με την καρδιά μου. Και γι' αυτό πιάνει. Αν κάνεις κάτι με την καρδιά σου, πιάνει. Και πετυχαίνει. Να φανταστείς, μου λέει, όταν είχα ιατρείο στην Κυψέλη, μου σπάγανε τις βιτρίνες οι ξένοι για να πάρουν τα χαρτιά μου και νομίζαν ότι αν τα κλέψουνε θα μου πάρουν τα μυστικά. Αλλά δεν μπορούσαν, λέει. Γιατί δεν ήταν το χαρτί που έδινα. Ήταν το γιατί το έδινα σε αυτόν τον άνθρωπο. Αυτό που έδινε σε σένα δεν έπιανε σε μένα. Οπότε τζάμπα που τα κλέβανε. Και τους έγραφα, λέει, απ' έξω στη βιτρίνα ένα καρτελάκι, γιατί είχα αλλάξει, λέει, 3 φορές βιτρίνα. Και πλήρωνα τις βιτρίνες. Και τους έγραφα, μη σπάτε τη βιτρίνα, ζητήστε τα και θα σας τα δώσω. Αλλά το μυστικό δεν είναι αυτό, λέει. Είναι να αγαπήσεις αυτό που κάνεις. Εγώ είμαι παπάς. Οι πατέρες είναι ιερείς, ο πατήρ Δημήτρης, όλοι οι πατέρες είναι επίσημοι. Αυτό που κάνουν το αγαπάμε. Αν δεν το αγαπούσαμε, δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε τη Θεία Λειτουργία όπως την κάνουμε. Αν δεν αγαπούσα αυτά που λέω, δεν θα μπορούσα να σας τα πω. Κάντε λοιπόν στη ζωή σας κάτι που αγαπάτε. Βρείτε κάτι. Και αν δεν βρείτε πολλά πράγματα, κάντε αυτό που κάνετε τώρα. Τι? Πιείτε ένα καφέ με αγάπη. Χωρίς γκρίνια. Χωρίς μουρμούρα. Είναι ο Θεός ανάμεσά σας. Να σας πω κάτι. Τη Μεγάλη Πέμπτη τι γιορτάζουμε? Το μυστικό δείπνο. Κοινωνάμε πολύ. Αφού ετοιμαστούμε, νηστέψουμε και ξομολογηθούμε. Τι είναι ο μυστικός δείπνος? Είναι ένα τραπέζι. Ο Χριστός μας δηλαδή βρήκε ένα τόσο απλό περιστατικό, ένα φαγητό, για να βάλει μέσα του όλη την αγάπη του. Να βάλει εκεί το σώμα και το αίμα του. Είδατε που μπήκε ο Χριστός? Σε ένα τραπέζι. Σαν να μας λέει, όποτε τρώτε, αν έχετε αγάπη μεταξύ σας, είμαι και εγώ εκεί πέρα. Και ήταν μάλιστα ένας ιερέας, πολύ σπουδαίος στο εξωτερικό, που έλεγε μερικές φορές, να σου πω την αλήθεια, λέει, βαριέμαι να μιλάω πολύ βαθιά πνευματικά. Ξέρεις τι μου αρέσει πιο πολύ? Να πάω, λέει, σε ένα σπίτι με αυτούς που αγαπάω και να φάμε ένα ωραίο φαγητό και να είμαστε αληθινοί άνθρωποι. Απλοί άνθρωποι, με ζεστασιά, με αγάπη, χωρίς υποκρισίες, χωρίς ψέματα. Δεν σας λέω ψέματα, λέει, αισθάνομαι τον Θεό εκεί ανάμεσά μας. Ο Θεός, αγαπητοί μου, κυκλοφορεί μέσα στο σπίτι σου. Απλώς οι περισσότεροι νομίζουμε ότι για να πιάσουμε το νόημα του Θεού και το νόημα της ζωής πρέπει να κάνουμε κάτι πολύ φοβερό. Εγώ, λέει, δεν είμαι μοναχός, δεν είμαι μοναχή, δεν είμαι παπάς. Δεν χρειάζεται. Αυτό που μοναχός είσαι. Εδώ που τα λέμε, μοναχός είσαι. Γιατί μόνος σου είσαι στη ζωή. Και στο κρεβάτι που κοιμάσαι, μόνος σου είσαι. Και οι παντρεμένοι μόνοι τους είναι. Πολύ μόνοι. Άρα όλοι μοναχοί είμαστε. Και μπορούμε να νιώσουμε το Θεό και στη δική μας τη ζωή και να αποκτήσει νόημα η ζωή μας και σκοπό και ομορφιά. Συνεχίστε λοιπόν να ζείτε έτσι όπως ζείτε, δηλαδή πώς? Συγχωρέστε όλο τον κόσμο που δεν σας αγαπάει και έχετε τσακωθεί. Έχετε Πάσχα. Συγχωρέστε όλους. Να μην υπάρχει εδώ μέσα κανένας ο οποίος έχει στην άκρη του μυαλού του κάποια αντιπάθεια για κάποιον άνθρωπο. Φέρτε στο νου σας αυτόν που δεν αγαπάτε αυτή τη στιγμή και πείτε μέσα σας, Θεέ μου, ευλόγησε τη ζωή του. Ευλόγησε με. Αυτό είναι Πάσχα. Από τώρα μπορεί να κάνεις Πάσχα. Να συγχωρέσεις, να αγαπήσεις, να καταλάβεις τον άλλον, να βάλεις το χέρι στη τσέπη σου και να δώσεις, που είπε ο αγαπητός Βασίλης πριν, στο Λύριο Ίδρυμα και οπουδήποτε υπάρχει ανάγκη, να δώσεις μια βοήθεια. Αυτό είναι Πάσχα. Είναι νόημα ζωής. Ήρθε ένα παιδί στο σχολείο προχτές και μου λέει, δοκίμασα μια φορά, Πάτερ, και έκανα αυτό που είπες. Λέει, έκανα ελεημοσύνη στον δρόμο. Και έδωσα πολλά. Εγώ δεν του είπα πολλά. Αυτός λέει, έδωσε πολλά. Του λέω, πώς έδωσες? Μου λέει, έδωσα 5 ευρώ, λέει, τα έδωσα όλα. Και τι αισθάνθηκες, του λέω? Και μου λέει μια πολύ ωραία λέξη. Ποια λέξη λέει να μου είπε? Μου λέει, αισθάνθηκα, λέει, απελευθέρωση. Πού του σκέφτηκα τη λέξη? Πρώτη ηλικία ήταν. Αισθάνθηκα δηλαδή ότι τα 5 ευρώ είμαι ελεύθερος πάντα. Δεν με πειράζει που τα χάνω. Απελευθερώθηκα. Ενώ πριν αισθανόμουν ότι τα λεφτά μου, όχι και τα λεφτά μου τα δίνω, δικά μου είναι. Απελευθερώθηκα πάντα. Είναι ωραίο πράγμα να μπορείς να ανοίγεσαι, να δίνεις, να καταλαβαίνεις τον άλλον, να τον συγχωρείς, να τον φιλήσεις.
να ζήσετε αγαπημένοι και ευτυχισμένοι τις απλές χαρές της ζωής. Με νηστεία, στα πάθη και τις αδυναμίες σας, με προσευχή. Και νομίζω ότι τελικά αυτή είναι η ζωή. Αυτό που είπα. Η ζωή είναι μικρές χαρές που μπαίνει μέσα ο Θεός και τις κάνει πολύ δυνατές. Όλα είναι μικρά. Είδατε, τελείωσε η ομιλία. Και τα ωραία πράγματα που κάνουμε τελειώνουν. Και στο Άγιο Όρος να πας σε μια ωραία αγρυπνία κρατάει 12 ώρες. Τελειώνει αυτό. 10 ώρες. Τελειώνει αυτό. Όλα τελειώνουν. Αν όμως μέσα σε αυτά που τελειώνουν βάλεις τον Θεό που είναι ατελείωτος, όλα κρατάνε για πολύ. Τώρα που θα πάτε σπίτι σας και θα δείτε τη ζωή της άλλης. Θα δείτε. Σήμερα είναι τα αποκαλυπτήρια. Μάλιστα. Πώς μας συγκρίνουν κάποια πράγματα έτσι, είδατε. Τι ήθελα να πω τώρα, γιατί το είπα αυτό. Με μπερδέψατε τώρα που γελάτε. Ναι. Λέω να περάσετε και να καταλάβετε ότι όλα αυτά που τελειώνουν, όταν μπει μέσα, όταν πάτε λίγο σπίτι σας μετά από αυτό που συζητήσαμε σήμερα, νιώθω ότι δεν θα έχετε ταραχή. Δεν θα έχετε, ας πούμε, βαριά συνείδηση και να πείτε έχασα τελείως τα απόγειμά μου εκεί πέρα. Έχω τύψεις. Τι ήταν αυτό που άκουσα, τι ήταν αυτά που είπα. Χάλια ένιωσα. Νομίζω είναι πολύ μικρό αυτό που κάναμε σήμερα, δηλαδή ασήμαντο. Μια απλή συζήτηση κάναμε. Αλλά παρόλο που είναι ασήμαντο, άφησε στην ψυχή μας μια αγάπη, μια καλοσύνη, μια ζεστασιά. Μπορεί να πας όμως, χωρίς να θέλω να κατηγορήσω, να πας σε μια άλλη διασκέδαση. Να πάει που έλεγε κάποιος νέος που ερχόταν και λέει: πήγαινε συνέχεια λέει στα μπουζούκια. Και μου λέει: ήρθε μια φορά σε μια αγρυπνία που κάναμε εμείς το βράδυ 9.30 με 12.30 στην εκκλησία. Ήταν όλα τα φώτα σβηστά, μόνο καντιλάκια ήταν και ψέρνουνε παιδιά. Και μου λέει στο τέλος: πάτερ, έχω πάει πολλές βραδιές στα μπουζούκια. Και γύριζα σπίτι 4 η ώρα. Και ήταν το κεφάλι μου, λέει, καζάλι, και η ψυχή μου βαριά. Και πολλές φορές ήμουν και ζαλισμένος και κυρίως ψυχοπλακωμένος από τα βάσανα της ζωής. Εδώ, λέει, που ήρθα, ούτε ήπια, ούτε έφαγα, ούτε χόρεψα, αλλά αισθάνθηκα, λέει, στην ψυχή μου, σαν να έχω κάνει μπάνιο. Η ψυχή μου, λέει, ανανεώθηκε. Αυτό είναι το θέμα. Στη ζωή, μην περιμένεις να γίνουν συνταρακτικά πράγματα για να αισθανθείς νόημα και σκοπό και σπουδαιότητα. Μικρά πράγματα θα τους δώσεις, θα βάλεις μέσα του Θεό και θα αποκτήσουν τεράστια αξία. Θέλω να πιστεύω ότι αυτή η μικρή και ασήμαντη συζήτηση και βραδιά που περάσαμε, ίσως αφήσει στην ψυχή μας κάτι ωραίο που θα κρατήσει λίγο περισσότερο από ό,τι κρατούν άλλες φθαρτές και μικρές εκδηλώσεις και δραστηριότητες στη ζωή μας. Χάρηκα πολύ που σας είδα. Χειροκροτάτε στην ουσία τον εαυτό σας, γιατί αυτά που είπα δικά σας είναι από εσάς τα έμαθα και σας τα επιστρέφω σαν συζήτηση. Όλα αυτά που λέω δεν είναι, με ρώτησε ένας, αυτά που λες σε εκπομπές που τα... είναι από αυτά που μου γράφει ο κόσμος. Όλο το κύκλο. Ναι, γράφουν email, παίρνουν τηλέφωνα, λένε, μου λένε στεναχωρείς γράμματα. Εγώ τα σκέφτομαι, καθρεφτίζομαι κι εγώ από εκεί διδάσκομαι και μετά σας τα λέω, δικά σας είναι δηλαδή. Γι' αυτό ίσως κάπου σας αρέσουν. Σήμερα είναι η πρώτη μέρα που βγήκε αυτός ο τόμος, γιατί το ζήτησαν αρκετοί άνθρωποι. Ήταν 7 εκπομπές από τα θέατα περάσματα σε βιβλίο, γραμμένες όλα τα λόγια, γραμμένα και το CD μέσα που είχε 7 εκπομπές, 7 ώρες δηλαδή, και το CD και το βιβλίο. Είστε η πρώτη φορά που πηγαίνω σε κάποια εκδήλωση και έχω φέρει μερικά, όχι πολλά, αλλά έχω φέρει μερικά τέτοια βιβλία. Και υπάρχουν τα βιβλία αυτά για να χτιστεί αυτή η εκκλησία και το ησυχαστήριο στο γαλαξίδι Φωκίδος, δίπλα στους Δελφούς και στην Αράχοβα, που είναι αφιερωμένο στην Παναγία. Τη Γάλαξα, τη θαλασσοκρατούσα. Είναι ακριβώς πάνω σε ένα λόφο που γύρω-γύρω έχει θάλασσα. Εγώ θέλω να σας παρακαλέσω να προσεύχεστε γι' αυτό, διότι εκεί που θα πάμε θα ηρεμούμε και θα ετοιμάσουμε τις εκπομπές με μεγαλύτερη ησυχία και προσευχή για όλους τους ανθρώπους που περνάνε
τα διάφορα προβλήματά τους, αλλά επειδή αυτό δεν μπορεί να χτιστεί χωρίς και μια υλική προσφορά και βοήθεια, να προσευχηθείτε ο Θεός να φωτίσει κάποιους ανθρώπους, είτε μέσω του βιβλίου, είτε μέσω κάποιου Αγίου που τώρα ετοιμάζουμε τις αγιογραφίες, ετοιμάζουμε τα στασίδια, τα μάρμαρα για το πάτωμα, το τέμπλο και όλα αυτά. Όλα αυτά που λέμε πρέπει κάπου να στεγαστούν. Όπως το παιδί σου το παντρεύεται, παίρνει ένα σπίτι, έτσι και αυτό πρέπει κάπου να σταθεί για να υλοποιηθεί. Θέλω την προσευχή σας και την αγάπη σας και όσοι μπορούν και αν μπορούν την όποια συμπαράστασή τους, γιατί αν ο Θεός το θέλει θα γίνει. Και ελπίζω στην αγάπη και την βοήθεια των ανθρώπων, αλλά ό,τι γίνει να γίνει τελείως εκούσια και με καθαρή και ειλικρινή καρδιά, χωρίς καμία πίεση. Ευχαριστώ πολύ, Πάτερ Δημήτρη, για την αγάπη σας και όλους εσάς που σήμερα ήσασταν μαζί μας. Αγάπης, δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο, τα λόγια είναι περιτά μετά από όλα αυτά που ακούσαμε. Εγώ σας παραδίδω το βιβλίο του Συμβασμιωτά του Ευάγγελου Βιλιώνου, της Κόβου Κατάνης, τι είναι ο χριστιανισμός. Είναι ένα μικρό δείγμα της αγάπης που έχει ο τόπος μας για την θρησκεία μας, την ορθοδοξία μας, τον χριστιανισμό μας, αλλά κυρίως την αγάπη στους πατέρες, σαν εσάς, προσφέρουν άλλο ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό στον τόπο μας. Και σας ευχαριστώ για μια Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ανδρέα. Τι να πούμε, τα λόγια είναι περιτά. Σας ενημερώνουμε, το είπε και ο πατέρας Ανδρέας, πως στην έξοδο είναι τα παιδιά του συλλόγου μας και υπάρχει το ολοκαίρινο βιβλίο του πατέρα Ανδρέα Κονάνου με τίτλο «Δυνάμωσε την ψυχή σου». Είναι πραγματικά καταπληκτικό το βιβλίο, έχει μέσα και CD με 7 ομιλίες και θα ήθελα πραγματικά να βοηθήσουμε αυτή την προσπάθεια, αξίζει το λόγο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι μεγάλη μας τιμή και χαρά που ήσασταν όλοι εδώ σήμερα. Μέσα από την καρδιά μας ένα μεγάλο ευχαριστώ.